Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τα νέα πλαστικά πτερίγια της εταιρείας C4, Storm και Predator. Στη συσκευασία και των δύο πτερυγίων περιέχονται μόνο τα πτερίγια, τα οποία μέσα στο παπουτσάκι τους έχουν αυτό το πλαστικό καλαπόδι, ας το πούμε, για να διατηρεί το παπουτσάκι την φόρμα του. Και τα δύο αυτά πτερίγια της εταιρείας κυκλοφορήσανε φέτος και πρόκειται για κάτι πολύ παρόμοιο στην πραγματικότητα, σαν πτερίγιο, το οποίο αποτελείται από το παπουτσάκι το 250, το νέο παπουτσάκι της εταιρείας C4, που το είδαμε πρώτα, αν δεν κάνω λάθος, στην έκδοση των πτερυγίων του Πελιτσάρη, που έχουμε παρουσιάσει σε παλιότερο βίντεο. Το οποίο όμως σε αυτή την περίπτωση το παπουτσάκι έρχεται κολλημένο με τη λεπίδα, που σημαίνει ότι δεν έχουμε δυνατότητα να το αλλάξουμε. Η βασική διαφορά στα δύο πτερίγια, όπως βλέπετε και εσείς, είναι το μήκος τους. Το Predator έχει συνολικό μήκος παπούτσι και λεπίδα γύρω στα 93 εκατοστά, ενώ το Storm έχει μήκος 80 περίπου εκατοστά. Πρόκειται λοιπόν για ένα αρκετά πιο κοντό πτερίγιο, το οποίο κατά τη δική μου γνώμη με 83 εκατοστά, ναι, παραμένει και είναι ένα μακρύ πτερίγιο για χρήση σε ελεύθερη κατάδυση. Απ' την άλλη μεριά, το Predator είναι ένα κλασικό πτερίγιο ελεύθερης κατάδυσης, κανονικού μήκους. Το παπουτσάκι το 250, ένα πολύ ωραίο παπουτσάκι με υλικό, δεν είναι μάλλον λάστιχο, είναι ένα άλλο είδος υλικού, το οποίο έχει αρκετά λεπτό πάχος και ακριβώς γι' αυτό το λόγο μπορεί να διατηρήσει το βάρος του πολύ χαμηλά. Σκληρό πάτο και μαλακό παπούτσι. Το νούμερο που κρατάω στα χέρια μου είναι το 4344, ενώ στο Storm έχω το νούμερο 4445. Μια και μιλάμε και για βάρος, το συνολικό βάρος του 250 είναι γύρω στα 655 εκατοστά. Αυτό το ένα πτερίγιο στο νούμερο 4344, ενώ το Storm στο νούμερο 4445 ζυγίζει 640 γραμμάρια. Πολύ ελαφριά πτερίγια, καταλαβαίνετε δηλαδή, το ζευγάρι δεν θα ξεπεράσει τα 1300 γραμμάρια. Και να πούμε ότι η γωνία που κάνουν αυτά τα παπουτσάκια είναι αρκετά μεγάλη, αγγίζει τις 30 μοίρες, με αποτέλεσμα να μας βοηθάνε και να μας εξυπηρετούν πάρα πολύ στην σωστή τεχνική της πεδιλιάς. Η λεπίδα φαίνεται να είναι κατασκευασμένη από το ίδιο υλικό και στα δύο μοντέλα, αν και η λεπίδα Storm έχει περισσότερη επιφάνεια σε γυαλιστερό χρώμα, η λεπίδα του Predator έχει ένα μεγάλο γραφικό μάτα, ας το πούμε, από τη μία μεριά, ενώ από την άλλη και αυτή το μεγαλύτερό της μέρος είναι γυαλιστερό. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν πλαϊνά παρατροπίδια, πλην αυτών των ακριανών, ας το πούμε, ενσωματωμένων πάνω στη λεπίδα. Μάλλον δεν είναι ενσωματωμένα, είναι η ίδια η λεπίδα, το ίδιο υλικό της λεπίδας ξέχει και δημιουργεί τα μικρά αυτά παρατροπίδια. Και λίγο πιο μέσα στη λεπίδα βλέπουμε ένα μεγαλύτερο σε μήκος αλλά μικρότερο σε πάχος παρατροπίδιο, το οποίο τρέχει και πάνω και από κάτω τη λεπίδα. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και στο Storm. Έχουν δηλαδή ακριβώς τον ίδιο σχεδιασμό, ενώ στο πίσω σημείο βλέπουμε δύο χοντρά νεύρα στο σημείο της κούρμπας, τα οποία νεύρα θα υποστηρίξουν τη λεπίδα στην κίνησή της και στην ένωσή της με το παπουτσάκι. Και τα δύο είναι πολύ ωραία πτερίγια. Έχουν διαφορετική απόλυξη. Το ένα θυμίζει ουρά ψαριού, ενώ το άλλο είναι αρκετά διαφορετικό, με μια κεντρική εσοχή, η οποία πιθανότατα να βοηθήσει στη σταθεροποίηση της λεπίδας κατά την κίνηση. Να πούμε την τιμή τους, η οποία για το 2024 το Predator είναι στα 95 ευρώ, ενώ το Storm κοστίζει στον τιμοκατάλογο 70 ευρώ. Πολύ καλές τιμές και για τα δύο πτερίγια και θα έλεγα ότι προτείνονται και τα δύο πτερίγια σε κάθε επίπεδο του δίτη. Με αυτό εδώ το πτερίγιο
πιστεύω ένας δίτης θα μπορούσε να κυκλοφορήσει άνετα σε ένα εύρος από πολύ ριχά έως μεσαία βάθη. Άνετα θα μας πρόξει το πτερίγιο αυτό σε μια βουτιά 15 με 20 μέτρα. Παρομοίως και το Storm θα έλεγα θα μπορούσε να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση, ίσως καλύτερα μάλλον μέχρι τα 15 μέτρα, ενώ θα κινηθεί καλύτερα στα πιο ριχά σε ένα χειμωνιάτικο ψάρεμα με αρκετά βαρύδια, στο πούμε, και χοντρή στολή. Ενώ και τα δύο πτερίγια μπορούν να χρησιμοποιηθούν, θεωρώ, και σε δραστηριότητα snorkeling, αυτό που λέμε περιήγηση, δηλαδή με τη μάσκη και τον αρνευστήρα. Είναι το παπουτσάκι τέτοιο που μπορεί να φορεθεί με γυμνό πόδι. Το έχω δοκιμάσει, δηλαδή όχι το συγκεκριμένο, έχω δοκιμάσει το 300 με γυμνό πόδι και θυμάμαι ότι δούλευε αρκετά καλά. Απλά το θέμα είναι ότι εκεί έχουμε έναν περιορισμό, δηλαδή ή θα το πάρουμε το παπουτσάκι για να το φοράμε με γυμνό πόδι ή θα το πάρουμε για να το φοράμε με καλτσάκια. Είναι λίγο δύσκολο να μας κάνει καλά και στις δύο περιπτώσεις. Και να θυμίσω ότι όταν το παπουτσάκι είναι λίγο μεγαλύτερο από το νούμερό μας και ειδικά όταν το φοράμε χωρίς καλτσάκι, είναι πολύ εύκολο να μας δημιουργήσει κάποιες πληγές στο πόδι κατά την κίνηση. Το κενό που υπάρχει ανάμεσα στο πόδι και στο παπουτσάκι κατά την κίνηση, αυτή η συνεχόμενη τριβή, είναι πιθανό να μας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Οπότε στην περίπτωση που θέλουμε να τα φοράμε με γυμνό πόδι, θα σας πρότεινα να το δοκιμάσετε, να έχετε καλή εφαρμογή, ώστε να μην σας ενοχλεί κατά την πεδιλιά. Αυτά είναι λοιπόν τα δύο νέα πτερίγια της E4, το Predator και το Storm, και τα δύο με το παπουτσάκι το 250, το οποίο και στις δύο περιπτώσεις είναι κολλημένο, δεν μπορεί δηλαδή να αλλάξουμε λεπίδα στο μέλλον ή παπουτσάκι. Δύο πολύ οικονομικές προτάσεις της εταιρείας, οι οποίες απευθύνονται σε κάποιον που θέλει να ξεκινήσει την ελεύθερη κατάδυση, σε κάποιον που θέλει να πάρει ένα εξειδικευμένο πτερίγιο, π.χ. για χειμωνιάτικο ψάρεμα ή για αρκετά ρηχό ψάρεμα, που δεν θέλει να χαράζει τα carbon πτερίγια του στους βράχους στα ριχά, οπότε είναι μια καλή λύση για αυτή τη χρήση. Και για κάποιον ο οποίος θέλει να πάρει ένα ελαφρύ πτερίγιο, ώστε να κάνει μια διαδρομή, μια επιφανειακή διαδρομή, μεγάλη διαδρομή. Θα είναι αρκετά ξεκούραστα για μια τέτοια διαδρομή και θα μας δώσουν και μια παραπάνω όθηση, το Storm, μιλάω για το Storm, και θα μας δώσει και μια όθηση για να κάνουμε μια μικρή κατάδυση. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.